Το λόγο έχει τώρα ο κύριος Κωνσταντίνος Κουκοδήμος, εισηγητής της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, θα ήθελα να εκφράσω, θεωρώ εκ μέρους όλων μας, όλων των συναδέλφων, τις ευχές για γρήγορη ανάρρωση στον φίλο και πρώην συνάδελφο, το Θάνο τον Πλεύρη. Ευχόμαστε γρήγορα να γίνει καλά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έρχεται σήμερα προς ψήφιση ο προϋπολογισμός δαπανών της Βουλής για το οικονομικό έτος 2017 και ο απολογισμός δαπανών οικονομικού έτους 2015, όπου περιλαμβάνονται οι δαπάνες που έχουν σχέση με την αντιμετώπιση των αναγκών της Βουλής και τη λειτουργία των υπηρεσιών της. Δίνεται έτσι ευκαιρία, και θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από αυτό, να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά στις υπηρεσίες της Βουλής και στους εργαζόμενους των αντίστοιχων τμήματων που φέρνουν σε πέρα στο δύσκολο αυτό έργο και να συγχαρώ για ακόμη μια φορά για τη συνέπεια που επιδεικνύουν τα τελευταία χρόνια. Αγαπητοί συνάδελφοι, θεωρούμε όλοι σε αυτή την αίθουσα ότι ο προϋπολογισμός της Βουλής θα πρέπει να διακρίνεται από δύο στοιχεία. Πρώτον, την ανάγκη να μειωθούν οι δαπάνες της Βουλής, συμβάλλοντας έτσι στην εθνική προσπάθεια συγκράτησης των εθνικών δαπανών, και δεύτερον, στη βελτίωση της λειτουργίας και της υποδομής της Βουλής και του βουλευτή, που πρέπει και οφείλει να λειτουργεί ως εκπρόσωπος του ελληνικού λαού. Επίσης, πρέπει να πούμε ότι ο προϋπολογισμός της Βουλής αποτυπώνει εκτός από νούμερα και λογιστικά στοιχεία και το γενικότερο οικονομικό περιβάλλον, αφού τα τελευταία χρόνια παρουσιάζει συνεχείς μειώσεις δαπανών και καλώς βεβαίως συμβαίνει αυτό. Τα τελευταία χρόνια, και φυσικά με αφορμή την οικονομική κρίση και τις αυξημένες ανάγκες για περιστολή των δαπανών, η Βουλή έχει εγκρίνει ουκ ολίγες μειώσεις. Και θεωρώ αναγκαίο να το σημειώσω, γιατί δεν είναι λίγες εκείνες οι φορές που έχουμε δει στη δημοσιότητα ρεπορτάζ και άρθρα που κρίνουν με ιδιαίτερη αυστηρότητα τις δαπάνες λειτουργίας του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Και πολύ ορθά πράττουν, αλλά θεωρώ ότι οφείλουμε και εμείς να δώσουμε βαρύτητα στις όποιες αναφορές μας σε πραγματικά στοιχεία και αριθμούς. Γιατί αυτή η διαδικασία μας έχει φέρει πολλές φορές αντιμέτωπους όλους με την κοινωνία, που πρέπει να γνωρίζει ότι όλοι οι προϋπολογισμοί της Βουλής από το ξέσπασμα της οικονομικής κρίσης και μετά βαίνουν μειούμενοι. Ο δε προϋπολογισμός του 2015 παρουσίασε ποσοστιαία μεταβολή σε σχέση με το έτος 2009 της τάξης του 37,1%, από τα 222.140.000 ευρώ του 9 στα 139.922.000 για το έτος 2015. Επίσης να αναφέρω ότι και ο προϋπολογισμός του 2014 ήταν ήδη μειωμένος κατά το ποσό περίπου των 7 εκατομμύριων ευρώ, δηλαδή ποσοστό μείωσης 4,61% σε σχέση με το 2013. Με δεδομένες συνεχείς μειώσεις των δαπανών από το 9 έως σήμερα, το ποσοστό αυτό αγγίζει το 40,13% συνολικά. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο και σε αυτή την κατεύθυνση είναι και ο προϋπολογισμός του 2017, που καταγράφει μείωση της τάξης του 2,23% σε σχέση με αυτόν του 2016. Με τον προτινόμενο προϋπολογισμό του 2017 επέρχονται νέες περικοπές που αφορούν κυρίως περιστολή δαπανών λειτουργίας και καλύπτει το στόχο του μεσοπρόθεσμου πλαισίου που έχει τεθεί. Περιλαμβάνει τις περικοπές στις δαπάνες για τον ηλεκτρονικό εξοπλισμό, τη λειτουργία της εκτυπωτικής μονάδος και τη λύση σύμβασης μισθώσεων από κτίρια που πληρώναμε ακριβά μισθώματα σε κτίρια με πιο χαμηλό μίσθωμα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τα αναφέρω όλα αυτά γιατί στη συζήτηση του θέματος στην αρμόδια επιτροπή της Βουλής την περασμένη Παρασκευή ακούστηκαν και πάλι ανέξοδες προτάσεις που στόχο έχουν να ευχαριστήσουν ενδεχομένως τα αυτιά των ψηφοφόρων, αλλά δυστυχώς αγγίζουν τα όρια του λαϊκισμού. Και εξηγώ αμέσως. Ο εκπρόσωπος, ο αγαπητός συνάδελφος της Ένωσης Κέντρου, στην Επιτροπή πρότεινε, λέει, την περαιτέρω μείωση της βουλευτικής αποζημίωσης. Καθώς μας είπε ο βουλευτής, οφείλει να δώσει πρώτος το παράδειγμα στον πολίτη. Και κρατήστε το αυτό. Ο βουλευτής οφείλει να δώσει πρώτος το παράδειγμα στον πολίτη. Έχω και εγώ μία πρόταση να κάνω στον αγαπητό συνάδελφο και σε όσους υποστηρίζουν την ίδια άποψη. Άμεσα να επισκεφθείτε το λογιστήριο της Βουλής
και να ζητήσετε η αποζημίωσή σας να πάει στον κρατικό προϋπολογισμό. Για να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία. Έχει γίνει μείωση της αποζημίωσης του βουλευτή κατά 40% από το ξέσπασμα της κρίσης και ορθώς έγινε. Και αν πούμε και τα φορολογικά, πάει στο 60% η μείωση. Και 51,11% στη βουλευτική σύνταξη. Έγιναν περικοπές στα λεγόμενα προνόμια. Έγινε περικοπή δαπανών στα λειτουργικά έξοδα της Βουλής. Κάποιοι συνάδελφοι, και ορθώς πράξανε, δεν πήραν το αυτοκίνητο. Και κυρίως εδώ στην Αθήνα. Ενδεχομένως κάποιοι να πιστεύετε ότι μπορεί να λειτουργήσει η Βουλή και οι βουλευτές με ακόμη λιγότερα. Μα το συζητήσουμε. Να επιχειρήσουμε όμως να ανοίξουμε και το θέμα της διαφοράς ανάμεσα στους βουλευτές της περιφέρειας και αυτούς της Αθήνας. Αν το επιθυμείτε, μπορούμε να το κάνουμε. Όμως φτάνει με τις προτάσεις που επαναλαμβάνω ότι ως μόνο στόχο έχουν να ικανοποιήσουν τα αυτιά των ψηφοφόρων και μόνο. Αλλιώς ιδού η Ρόδος και δίπλα στο κτίριο Αρβανίτη το πείδημα. Δεν είστε υποχρεωμένοι να εισπράξετε τη βουλευτική σας αποζημίωση. Μπορείτε, κύριε συνάδελφοι, να ζητήσετε να μεταφερθεί στον κρατικό προϋπολογισμό, να πάει υπέρ των συντάξεων και των πτωχών. Ό,τι θέλετε κάνετε. Κλείνω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, και επανέρχομαι στο θέμα του προϋπολογισμού. Με δεδομένη την ανάγκη να υπάρξει όσο το δυνατόν καλύτερη διαχείριση των πόρων και περιστολή των δαπανών, υπερψηφίζουμε τον προϋπολογισμό της Βουλής για το έτος 2017, καθώς επίσης και τον απολογισμό δαπανών της Βουλής για το έτος 2015. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον εισηγητή της Νέας Δημοκρατίας, κύριο Κωνσταντίνο Κουκοδήμο.